παιδιά σε ένα ακόμη gaming βίντεο που μπήκε δεν ξέρω. Γεια σας παιδιά σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα όπως πάντα θα παίξουμε Fortnite. Με ένα συγκεκριμένο challenge. Θα πρέπει ο κύριος που παίζει το PlayStation να έχει μαζί του 3 συγκεκριμένα χρώματα. Όχι συγκεκριμένα. Από γκρι και πάνω τέλος πάντων πρέπει να έχω. Αν Πρέπει να έχει από γκρι, πρέπει να έχει από γκρι έως μπλε. Και μετά, και μετά μπορεί να έχει και μοβ και πορτοκαλί και κίτρινα. Αλλά πρέπει πάντα μαζί του να έχει αυτά τα τρία βασικά. Το γκρι, το πράσινο και το μπλε. Αν τα έχει αυτά και πάρει victory, Royal, είναι εντάξει. Είναι πάλι αυτή η κολλά. Παιδιά βλέπετε, επειδή δεν έχουμε καλό ίντερνετ και χειμώνα, έχουμε και 2 αρχαία PlayStation. Δεν είναι αρχαίο καταρχήν. Αρχαία. Να, αυτό γίνεται. Κόλλησε τελείως βασικά. Περιμένετε γιατί μου κόλλησε τελείως. Τα κουμπιά και να γίνεται. Εντάξει. Άντε πάλι. Δυστυχώς αυτά γίνονται σε όμως επειδή δεν έχουμε καλό ίντερνετ αυτή τη στιγμή. Γιατί το κάνεις? Και πρέπει να αλλάζουμε το τηλεχειριστήριο μιας και έχουμε 2 ευτυχώς. Καλή μας ώρα. Για να σταματάει να ρίχνει. Ας πούμε πρέπει να έχει από γκρι, από αυτό εδώ πέρα το γκρι δηλαδή. Και τα άλλα 3. Τα πράσινο και τα... Για πάρω Victor Royal. Ναι, ας πούμε αυτό το πράσινο, ένα τέτοιο πράσινο, ότι είναι πράσινο και ένα άλλο μπλε. Αν έχει αυτά τα 3, είναι ok για το challenge. Αν δεν τα έχει πάρει Victor Royal, θα πρέπει δυστυχώς για τον Νίκο να... Καταλάβατε. Να πω από την αρχή δυστυχώς. Γεια σου κύριε Φιλαράκο. Άρα ξέρετε πώς λέγεται αυτός εκεί πέρα. Γράψτε μας στα σχόλια γιατί εμείς δεν ξέρουμε ποιος είναι. Αυτός εδώ. Ο τύπος εκεί που κάνει το τέτοιο στην καρδιά. Γράψτε μας στα σχόλια. Πάνε unboxing. Κάνα unboxing. Κάτσε που πάω λίγο πλακία. Εδώ πέρα είναι ένα κλασικό μέρος που έχει καλά πράγματα να πάρεις. Εδώ πέρα περισσότερο παίρνεις μόβ όπλα. Παίρνεις περισσότερο μόβ όπλα εδώ πέρα. Πας εκεί κάτω και έρχεσαι εδώ πάνω. Όχι τώρα! Για τη ζωή μου μέσα. Πας πάνω και πατάς εδώ. Και όρισε μόβ όπλο με τη μία. Αλλά αυτό δεν είναι το challenge. Δεν θέλω να το πετάξω. Δώστα! Δεν μπορώ το πιω. Δεν θέλω! Τι έτυχε ο τρελός. Όχι αμύες. Σταμάτα να το κάνεις. Αυτό. Κοίτα εκεί. Συγγνώμη παιδιά που γίνονται όλα αυτά. Έχω αλλάξει πάνω από 15 φορές. Συγγνώμη παιδιά που γίνονται όλα αυτά, αλλά είναι θέμα το ίντερνετ. Δεν το ίντερνετ, το Fortnite, το κόλλο πράγμα που έχουμε εδώ. Σταμάτα να το κάνεις αυτό. Παιδιά, μπορείτε να δείτε και ότι δεν το κάνουμε εμείς. Κοιτάξτε, μπορείτε να δείτε ότι εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Και αυτό χτυπάει. Μπλε, τέλειο. Ωραία. Ένα από τα 3 όπλα. Μπράβο, πιέσαι. Επιτέλους. Ο τύπος το βρήκε. Ο τύπος το βρήκε. Πάει. Θα γίνει σίγουρα νοκ. Θα γίνει σίγουρα νοκ. Έχω το jetpack. Θα γίνει σίγουρα νοκ, παιδιά. Ορίστε. Πάω να πάρω το ελικόπτερο. Δεν αντέχω. Πάω να πάρω το ελικόπτερο. Παιδιά, σίγουρα θα πεθάνει. Τι το jetpack. Χρησιμοποίησε λάθος. Χρησιμοποίησε πράγματα που ένας τέτοιος δεν το έχει. Και δυστυχώς το τέτοιο λείπει. Δυστυχώς. Και έχω λίγη ζωή. Αυτό που πυροβολάει συνέχεια φταίει.
Το κόλλο jetpack. Επιτέλους βρήκα γκρι και σνάιπερ. Α, φωτιά, ναι, το ξέρω. Ξέρω το πρέπει. Η φωτιά, παιδιά, μπορεί να σε χιλάρει. Δεν μπορώ να το ανοίξω γιατί έχει. Και εκεί. Δεν γίνεται γιατί. Σταμάτα πια! Ωραία. Το έκανα. Στο καλό μου μέσα. Αυτό γιατί σπάμα. Τέλος, σταμάτησα. Με βλέπετε Η εδώ. φωτιά χιλάρει λίγο. Το σταμάτησε. Επιτέλους, Θα πάω στο υπεράβο μου να δω τι γίνεται εκεί. επιτέλους Αλλά μόνο σταμάτησε, στο παιδιά. χέρι τώρα. Παιδιά, επιτέλους Το ίδιο. σταμάτησε, επιτέλους. 1000 χρόνια έκανε. Μέχρι εκείνος να χιλάρει. Σταματάω λίγο το βίντεο. Μέχρι να χιλάρει. Χίλαρε. Για κάποιο λόγο πάει μέχρι 85. Όχι, είναι μέχρι. Ή όχι. Α, το βλέπετε, όχι. Δεν γίνεται πάει να χιλάρει, φίλε μου. Δεν γίνεται, έχει τελειώσει. Αφού έχει αυτό εδώ πέρα η φωτιά. Α, Ο φίλος μας είναι τυφλός. Παιδιά, είναι σίγουρα τυφλός. περιμένετε να πάρω εδώ πέρα πρώτα. Α, ωραία, δεν έχει. Να το κρατήσω. Χίλαρε. Έχει χιλάρει τώρα ο φίλος μας. Χίλαρε. Μέχρι αυτός να χιλάρει πάλι, θα σταματάω λίγο γιατί εσείς θα βαρεθείτε. Γι' αυτό σταματάω μέχρι να χιλάρει. Ωραία, χίλαρε. Αυτή τη φορά στα 80. Άντε πάλι σπαμάρι συνέχεια. Κάτσε ρε, αυτό δεν φαίνεται. Αλλά είναι στα 80. Δύο. Στα 82 τέλος πάντων. Ναι, δεν φαίνεται για ποιο λόγο. Για το σπάσει, δηλαδή. Τι ραβουτιά. Πήρε. Έχει ένα ακόμα. Να τελειώσει αυτό. Ο τρελός. Μπράβο. Τι! Σε νερό έπεσα! Παιδιά, εγώ έπεσα σε νερό Στο νερό τέλος πάντων. και Πέθανε. εκεί και ψόφισα. Έγινα unboxing dead. Dead unboxing. Παιδιά, αν σας έχει τύχει, γράψτε μας. 3% γιατί έχει. 3% είμαστε μόνοι. Ναι. Μέχρι αυτό να δείτε. Πάμε πίσω στο θέμα μας. Τελευταία φορά. Παιδιά, τώρα που έχει γίνει αναβάθμιση, Πού έγινε ο κόσμος? έχουν βγει παπούτσια. Α, ναι. Εδώ πέρα μπορείτε να αγοράσετε παπούτσια και Παπούτσιο. τέτοια για να φοράτε διαφορετικά παπούτσια ο καθένας. Λοιπόν, αν και κάθε- επειδή δεν σ' αρέσει εσένα και σε ό,τι να είναι, βασικά θα βάλω και αυτό. Ωραία, μπαίνουμε. Μπαίνουμε βασικά. Όσοι δεν ξέρουν, είμαστε 2 άτομα και όχι 1. Ναι, είμαστε 2 και όχι 1. Ο αδερφός μου, είμαστε δίδυμα. Ο αδερφός μου παίζει και εγώ κρατάω την κάμερα. Παιδιά, σε κάθε challenge θα υπάρχουν 3 προσπάθειες. Ο αδερφός μου τώρα, αν χάσει, έχει μία. Τι άλλη μια, καμιά δεν έχω. Έχω κάνει και τις 3. Αυτή είναι η τρίτη. Αφού μία φορά έχεις χάσει. 2. Νομίζω. Δεν ξέρω. Άλλη μια έχω. Δεν θυμόμαστε, οπότε πάμε άλλη μία. Το κάνουμε αν είναι. Έλα, θα βάλω, δεν το πετύχω. Θα πετύχω κεφάλι. Κεφάλος. 40-50. Και μπαίνει. Πάλι το αγαπημένο μέρος.
Και πέρα το μέρος του αρέσει αρκετά. Γιατί εδώ πέρα. Όχι, πού το ρε! Πήγε από την άλλη πλευρά μάλλον. Όχι, δεν αλλάζει. Από εδώ πέρα είναι που πάει το ρεύμα, το βλέπεις. Αυτό είναι το αγαπημένο του. Δεν το. Να το μίλω. Να το αγαπημένο μέρος. Είναι Θα το είναι super ή στην bowl. αρχή ή στο τέλος. Περισσότερο είναι στην αρχή. Τι στην αρχή? Πού από το αεράστατο. Μ' αρέσει γιατί εδώ πέρα πάω εδώ κάτω. Μπαίνει εδώ και αλλάζει ρούχα. Αλλάζω το τύπο μου. Και πάω πάνω και παίρνω το καλό. Που δείξαμε προηγουμένως. Στην. Ναι, πρώτη. Αυτή είναι η δεύτερη. Οπότε το χαλάμε στις δύο. Ναι. Μπλεράρας και πρασινάρας. Εμείς το κάνουμε σήμερα. Δέχτε, πήρα 2. Τώρα το μένει μόνο το γκουρί. Να χειλάρει λίγο κι αυτός, καημένος. Κάτσε να πάρω το πριν το ξεχάσω. Τώρα έχει και γκρι. Μην ψάψουμε. Και τώρα έχει και γκρι είδος όπλος. Τώρα πάμε πάρω. Κάθε φορά που παίρνει έναν όπλο θα σας δείχνω. Πώς το παίρνει το. Ποιος πρώτος. Πήρε ένα όπλο. Είναι του ρίχνει 4-4. Όχι, όχι. Πα! Τέλος πάντων, τώρα δεν γίνεται. Άρα. Αυτή είναι η ζωή του γκέι. Του gamer. Είναι παιδιά δεύτερο μας βίντεο την ίδια μέρα. Τώρα θα φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε και αύριο βίντεο. Τώρα κάνουμε κάθε φορά. Αλλά θα αρχίσουμε να έχουμε ένα πρόγραμμα που θα φτιάχνουμε συγκεκριμένες μέρες βίντεο. Και όχι βίντεο και με live. Και live. Και live και τέτοια πράγματα. Live. Καταρχήν τα βίντεο θα είναι από Παρασκευή, Σάββατο με Κυριακή. Γιατί τις άλλες μέρες έχουμε σχολεία και δεν μας τα δίνουνε. Δεν πειράζει. Θα φτιάξουμε εμείς ένα πρόγραμμα και θα έχουμε εμείς τις μέρες live και τις μέρες που κάνουμε βίντεο. Και τις μέρες που θα μου σπαμάρει αυτή η βλακεία. Ναι. Τώρα έχει μόνο αυτά τα πράγματα. Μην το Ωραία. Έλα πίδα, χρυσό μου. Χρυσό μου. Έχεις κουραστεί. Εδώ ο φίλος μας κουράστηκε από το πολύ περπάτημα. Δυστυχώς έχει περπατήσει και 100 χιλιόμετρα. Παιδιά, έχει περπατήσει 200 βάρκα που κολυμπάει. Το ξέρω, πώς το ρίχνει και βόμβες. Και βασικά δεν το ξέρω καν. Τέλος πάντων. Αυτή η βάρκα είναι magic. Είναι magic βάρκα. Το παίρνω εδώ πέρα γιατί εδώ πέρα παίζεται ξύλο. Μπιφ! Πάου! Μπρο, το βλέπει αυτός. Το είδε καθόλου ότι είμαστε εκεί και όχι... Μου βλέπει. Λες να έχει γκρι. Έχεις να πειράρω. Χαχαχα, έχει γκρι. Θα το φάεις τώρα στο κεφάλι. Κάτι πήγε κεφάλι ούτε. Ρίξε τέτοιο Νίκο. Ορίστε τα όπλα που πήρε. Το νέο όπλο. Τώρα δηλαδή θα βάζει το κεφάλι. Άντε φάτο αυτό Α, το γιατί ωραία. με βίασα. Πολύ καλή δουλειά έκανε. Ειλικρινά λέω. Γιατί είναι. Λες και με bot. Ωραία επιτέλους. Τώρα αυτό ήταν καλύτερο. Παιδιά. Όχι είναι και να δω πράσινο. Α, ωραία φέρτο. Έτσι πάω πιο μέσα στον κύκλο. Αυτά τα πλάγια έχει. Στο χάρτη πάνω. Επικάρα. Επίκλος. Έχει, Να πάω αυτή και τη στο στιγμή πορτογάλα. έχει 2 μπλε. Οπότε και Ένα να... γκρι. Ένα μοβ. 2 μπλε.
Ένα και γκρι, ένα τέτοιο. ένα γκρι, ένα μοβ και ένα πράσινο. Πού είναι το unboxing μου? Τα κάνει Προσπαθώ unboxing. να βρω in the car. Επίσης το αδερφό μου του άρεσε πολύ να παίρνει αμάξι και να κάνει βόλτες. Μα πώς θα πάμε πιο γρήγορα στον κύκλο? Δεν ξέρω. Στον κύκλο. Κομιέσαι. Α, νομίζω πως θα είναι κάτι καλύτερο. Τέλος πάντων μπορεί να μου τα αλλάξει κάνα μπλε. Αν ήθελε. Όχι, χάλια. Παιδιά, εσείς, για πείτε μου, τι σας άρεσε? Η παλιά σεζόν με τους τέτοιους? Με τη Marvel Με ή τη αυτή Marvel ή είναι. αυτό? Εμένα μου αρέσει πιο πολύ η Marvel, γιατί το παιδί δεν έχει πολύ με στόχους, έχει μόνο το sniper. Και δεν είναι πολύ ωραία. Θα βγει στο σπιτάκι. Επίσης αυτό το κανάλι εδώ πέρα θα σας δείχνουμε μέρη που είναι καλά να πέφτετε. Να πηγαίνετε και να παίρνετε epic, legendary και τέτοια πράγματα. Θα τεστάρουμε εμείς τα μέρη Θα τα και δούμε. και εσείς θα σας τα δείχνουμε και θα πηγαίνετε στα μέρη αυτά για να παίρνετε καλά πράγματα. Σε άλλα βίντεο όμως. Κάπου εκεί ήταν ένας παίκτης. Η bot. Οι παίκτες έχουν εξαφανιστεί όλοι. Μέχρι τώρα που μένουν 53. Δεν σας φαίνεται καλά. Συγγνώμη, πού είναι οι άλλοι? Οι απλά οι άλλοι εξαφανίζονται από το πουθενά. Κάνουνε μπακα μπουκ. Κάνουνε μίσκα μουξκα Mickey Mouse και εξαφανίζονται ή εμφανίζονται. Ένα μπακαρφώνης! Πού είναι, φίλα, μπροστά το μου δείχνει τόσο θα το πω και όψε. Απλά είναι magic, κάνουνε παπ και αντιγεια. Παράταμε και παράταμε, ξαμάράταμε. Πούντι πάλι. Πούντι. Θέλω πάνω φύγω. Από εδώ. Από εδώ. Γιατί μου σπαμάρεις και μου στοχεύεις. Εγώ σπράχ. Κοίτα και το φόνο τι κάνει. Δεν πατάω να πατήσω να Καταρχήν δεν κάνει το Fortnite. Το χειριστήριο είναι απλά. Είναι αρχαίο. Και το PlayStation δυστυχώς είναι αρχαία. Δυστυχώς αυτά είναι αρκετά αρχαία. Το PlayStation 4 που έχουμε εμείς. Άντε, γεια! Και νομίζω πως δεν το πέτυχα. Είναι μακριά ωστόσο. Για λίγο Ζανόκ. Λίγο. Για λίγο να το πετύχει. Μπορείς να υπεράρω. Άντε, γεια. Νοκ. Δεν είμαι αντί του σνάιπερ. Δεν είμαι το σνάιπερ. Απλά μερικές στιγμές είμαι κολοφαρδός. Κάτι έπαιξε, κάτι ότι έχει πιο κοντά. Πήγα να καταπιώ, αλλά δεν μπορούσα. Και σου την πάρα σνάιπερα. Θα σου ρίχνα εγώ, αλλά είσαι μακριά. Για να δούμε τι αλλάξει. Τίποτα. Είναι όλα άχρηστα για μένα. Ωραία. Είναι όλα άχρηστα για μένα. Θα τσέκοψω λίγο ξύλο για να μπορώ να χτίσω. Επίσης έχει μονή να χτίζει για κάποιο λόγο. Τι μόνο να χτίζω! Αν έχω μείνει με ένα XP, θα πεθάνω! Να χτίσω κι εγώ, να πάω να φύγω. Έλα! Και αυτός εδώ πέρα. Έλα, γιατί δεν γυρνάς. Ωμα. Ο τύπος. Στο πλάρες. Ο τύπος. Παιδιά, απλά θα χάσει το challenge. Αφήσα ένα γκρι. Έχω πει όμως. Άρα έχει γκρι. Στην οθόνη φαίνεται μπλε. Αυτό, παιδιά, δεν είναι γκρι. Λίγο να βλέπω. Αν δείτε, είναι γκρι αυτό. Απλά από μακριά φαίνεται σαν μπλε. Με βλέπεις τώρα. Πρέπει να χτίσω. Τώρα πρέπει να χτίσει, παιδιά. Εμπίστε με τώρα. Σκάγω αυτό.
Εδώ με την επική μάχη. Με 66. Ο Νικολαίδικος. Ο N. Ας το πούμε έτσι. Το κωδικό του όνομα N. Παραπλανάτος! Άντε γεια ρε. Νοκ. Κοίτα εκεί δύο πλάγια. Όχι, πάω να φύγω, δεν μπορώ. Θα πάω να φύγω. Δεν πάω να μιλήσω. Έχουν μείνει 32 παίκτες. Τέλος παίκτος! Τέλος παίκτος! Πακ! Λάθος. Ένας παίκτος εκεί. Βλέπετε. Ο παίκτος. Αυτός είναι επιδίδικο. Βέλος! Έκανες μια μπρο. Νοκ! Με τι καλό μπορεί να έχει. Τίποτα, δεν έχει κανείς να χειλά. Δεν έχει κανείς χείλ. Χα! Αυτό του έχει μόνο. Δυστυχώς μόνο αυτό. Και δεν μπορώ να πάω, φίλε. Έχω μείνει με 50 aspiration και με ζωή 36 άρα. Τι να πω. Πρέπει να βρω. Κάπως θα έχει. Κάπου θα έχει κάποιο χείλ. Και αν δεν έχει, απλά θα πεθάνει καταρχάς το τσάλι. Χάρη, φίλε, άσε με! Όχι να βρεις. Γιατί μου χάνει κύκλους μόνο του. Σε παρακαλώ. Α, αυτό είναι ρημωμένο. Τέλεια, τι να πω. Φίλε, σε παρακαλώ, κάποιο κουτί, κάτι. Να έχει, να χειλάρω. Κάτι. Στο όλο τον κόσμο, φίλε, φορνείται. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, Epic. Για έπικα. Ναι! Πικάρας μου αφινάς, κάτω. Φτιάχνετε. Έχει Τα εκεί πέρα για να χειλάρω τα ψάρια. μου φτιάχνουν Όχι, επιτέλους. το έχει δείξει κάποιος άλλος. Α, τι Epic έχει. Τι έπικε έχει. Τι επικάρα. Δείξω λίγο στα παιδιά. Δείξω λίγο στα παιδιά. Τι έχει. Έβγαλα στα υπεριά. Έφυγε σνάιπερ, μπρο. Μπρο, έφυγε Έβγαλα σνάιπερ. σνάιπερ. Παιδιά, κάπου εδώ όμως θα κλείσει το βίντεο όμως. Όχι, περίμενε. Αν δεν το δω, έβγαλα στα υπεριά, ρε. Το μεταξύ έχει και χειρότερα πράγματα, Έβγαλα στα υπεριά. Και δεν θα τι είχε ο μπρο. Τι άλλος είχε epic. Δεν θα τι είχε άλλος. Καλά, δεν είχα το ένα αυτό. Παιδιά, κάπου εδώ θα κλείσουμε το βίντεο. Ωραία, φίλε, τώρα. Εντάξει. Και τα λέμε σε ένα άλλο gaming βίντεο. Βίντεο. Bye bye.